Κύριε Δήμαρχε, στρατηγοί μου, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε θερμότατα για την γενναιότητά σας σήμερα να ψηφίσετε τον καιρό και πραγματικά απαιτείται ηρωισμός. Αλλά και ο μιλητής και το θέμα νομίζω δικαιολογούν κάθε φιλότιμη προσπάθεια. Αν μπορέσουμε να την δικαιώσουμε. Και είμαι σίγουρος. Με ιδιαίτερη τιμή και χαρά καλωσορίζουμε τον στρατηγό τον κύριο Ιωάννη Ασλανίδη. Δεν χρειάζεται συστάσεις, είναι πανελληνίως γνωστός, η αρθρογραφία του και οι όλες δραστηριότητες του γενικότερα είναι πολύ γνωστές και εκτιμούνται πάρα πολύ από τον σοβαρό κόσμο. Να μην πλατιάσω, το θέμα το ξέρετε και οπωσδήποτε είναι επίκαιρο και κέριο, γιατί όπως γνωρίζετε και ο ελληνισμός και η Ορθοδοξία υποφέρουν, πάσχουν και αντιμετωπίζουν σοβαρότατα προβλήματα. Και ελπίζω ότι ο στρατηγός μας θα μας τα πει αυτά πιο μεστά και πιο στοχαστικά. Σας ευχαριστούμε και πάλι, στρατηγέ μου, για τον λόγο. Βέβαια ο αγαπητός καθηγητής λίγο τα υπερβάλλει, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν πέρα. Έχω ένα προγραμματάκι μικρό, θέλω να το μοιράσω, γιατί δεν είχα τη δυνατότητα να τυπώσω όλη μου τη διάλεξη όπως κάνω συνήθως να την μοιράσω. Αυτό το πρόγραμμα είναι έτσι για να μπορείτε να παρακολουθήσετε τι περίπου θα πούμε. Κύριε Δήμαρχε, κυρία Αντιδήμαρχος, αγαπητοί συνάδελφοι, αξιότιμοι κυρίες και αξιότιμοι κύριοι, θα προσπαθήσω σήμερα, έστω και στοιχειωδώς, να παρουσιάσω το πνεύμα των αρχαίων Ελλήνων φιλοσόφων και την αξιοποίησή του από τους χριστιανούς φιλοσόφους των πατέρων της Εκκλησίας και την μετά την σύζευξη αυτών την παράλληλο πορεία των ανά τους αιώνες μέχρι σήμερα. Διάλεξα να μιλήσω για το θέμα αυτό διότι ο νεότερος ελληνισμός δυστυχώς διακατέχεται από το σύνδρομο της μαζικής μειονεξίας, επειδή έμαθε να μην εμπιστεύεται την αυτόχθονη παράδοσή του και να μην εκτιμά την ιδιοπροσωπία του. Κινδυνεύουμε οι νεοέλληνες να βρεθούμε στην τροχιά της έκπτωσης και της παρακμής, κάτι που έχει ήδη αρχίσει να συνειδητοποιείται στον τόπο μας, χάνοντας έτσι διαπαντός το τρένο της ιστορίας. Θα είναι επίσης κρίμα στις ημέρες μας να αποδεχθεί πως υπήρξαμε ανάξιοι απόγονοι ενδόξων προγόνων που μας εκκληροδότησαν μια πολύτιμη πνευματική παρακαταθήκη, της οποίας την αξία θελήσαμε σκόπιμα να αγνοούμε. Για τον λόγο αυτό και το δύσκολο και επίκαιρο αυτό θέμα και της ιδιαιτερότητας και της επικαιρότητας του θέματος, ζητώ εκ προημίου την κατανόηση, την επίοικια και την υπομονήση. Ιστορικό συναντήσεως ελληνισμού και ορθοδοξίας. Αν προσέξει κανείς την ελληνική παρουσία από την μυθολογική έως την φιλοσοφική σκέψη, θα διαπιστώσει τεράστιο πνευματικό πλούτο και σοφία ως προς το θείο, την ευσέβεια και την πίστη των αρχαίων Ελλήνων εις ένα Θεό. Πολύ περιληπτικά
για να επισημάνω την πίστη των αρχαίων Ελλήνων εις έναν Θεό, θα αναφέρω ενδεικτικά μόνο τα παρακάτω. Ο Όμηρος στα επικά του θα μας διδάξει ότι η αρχή των πάντων είναι ο Θεός. Ο σοφός της αρχαιότητος Θαλής θα πει: ο Θεός δεν εγεννήθη, δεν έχει ούτε αρχή ούτε τέλος, είναι άναρχος και αιώνιος. Ο Πυθαγόρας: το σύμπαν είναι ο κόσμος που έχει αρμονία και τάξη. Το κοινούν αίτιο στον κόσμο είναι ο Θεός που είναι άναρχο όν. Ο Πλάτων θα πει: ο Θεός είναι αιώνιος, ουσία και αιτία αγαθής φύσεως. Και ο σοφότερος όλων Σωκράτης θα πει: πιστεύω σε έναν Θεό, τον άγνωστο Θεό. Και ο Θεός είναι πάνσοφος, η ανθρώπινη σοφία ο λίγον αξίζει ή τίποτε. Και θα υποκούσω εις τον Θεόν παρά σε εσάς. Επίσης νιώθει κάποιος δέος όταν ανακαλύπτει στο αρχαίο δράμα, τραγωδία και κωμωδίες, χριστιανικές αξίες, ιδέες, θέσεις και αντιλήψεις, όπως παραδείγματος χάρη στον Ιδίποδα τύρανο του Σοφοκλή, όπου για την αναγνία της Ιωκάστης και του ιού της Ιδίποδος διαπραχθέντα ανοσιουργήματα, αυτή αυτοκτονεί και εκείνος αυτοτυφλώνεται, διότι θεωρούν τις πράξεις των ανοσιουργήματα. Αυτή λοιπόν η αντιμετώπιση του θείου από το αρχαίο ελληνικό πνεύμα και οι υψηλές ηθικές αξίες που βίωναν οι αρχαίοι Έλληνες, που δηλώνουν την προχριστού χριστιανικότητα αυτών, άνοιξαν τον δρόμο για την έλευση του χριστιανισμού και την συνάντησή του με το αρχαίο ελληνικό πνεύμα, δηλαδή τον ελληνικό πολιτισμό. Όταν εδώ μιλάμε για τον ελληνισμό, ασφαλώς εννοούμε τον ελληνικό πολιτισμό. Ο πολιτισμός είναι ένα ανθρώπινο έργο. Είναι το δημιούργημα του ανθρώπου, τα δημιουργήματα του ανθρώπου, του ανθρωπίνου πνεύματος, που έχουν διαχρονική αξία. Ο χριστιανισμός όμως είναι θεία αποκάλυψη και συνεπώς δεν είναι στοιχείο του πολιτισμού. Σε άλλους λαούς παρατηρούμε θρησκείες που αποτελούν στοιχείο του πολιτισμού. Παραδείγματος χάρη ο βουδισμός στην Ινδία, ο κουφουκιανισμός στην Κίνα, όπως και των αρχαίων Ελλήνων είναι φιλοσοφική θρησκεία. Δείχνουν βέβαια την άνοδο και την τάση που έχει ο άνθρωπος εκ φύσεως να αναζητεί τον Θεό. Αλλά ο χριστιανισμός είναι το αντίθετο. Είναι η κάθοδος του Θείου προς τον άνθρωπο. Συνάντηση χειροπιαστή μεταξύ ελληνισμού και χριστιανισμού έχουμε στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο. Αναγράφει: ήσαν δε τινές Έλληνες εκ των αναβαινόντων ή να προσκυνήσωσι την εορτή, και ηρώτων αυτών, δηλαδή το Φίλιππο το Κύριε, θέλω με τον Ιησού ειδήν. Όταν πληροφορήθηκε ο Χριστός την επιθυμία των Ελλήνων, συνεχίζει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης στο κείμενό του: ο δε Ιησούς απεκρίνεται αυτής λέγον, ελήλυθεν η ώρα ή να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου. Εδώ εννοεί τον εαυτό του υπό την ανθρώπινη του φύση. Μια άλλη ιστορική συνάντηση του ελληνισμού και του χριστιανισμού είναι η ομιλία του Παύλου στην Αθήνα στον Άριο Πάγο. Στην Αθήνα οι μορφωμένοι δεν εδέχονται την ύπαρξη των 12 θεών, αλλά την ύπαρξη ενός Θεού. Οι φιλόσοφοι ομίλησαν για ένα Θεό και όχι για θεούς. Όταν μιλούσαν για θεούς το έκαναν για να μπορούν να συνεννοούνται με τους απλούς ανθρώπους. Ο Απόστολος Παύλος, αφού επένεσε τους Αθηναίους ως δυσιδαιμονέστερους, δηλαδή ως ευσεβέστερους από τους άλλους λαούς, έδωσε έμφαση στην ομιλία του για το σημείο της επιγραφής, το αγνώστο Θεό, που ευρίσκεται επάνω σε έναν βωμό στο κέντρο της Αθήνας και σε πολλά άλλα μέρη, όπως και στο Φάληρο, εκεί που βγήκε. Αυτές ήσαν οι πρώτες συναντήσεις του Παύλου και εν συνεχεία πολλές άλλες βεβαίως. Οι πρώτοι χριστιανοί στοχαστές, τους λέμε πατέρες,
εγνώρισαν την αρχαία ελληνική λογοτεχνία και φιλοσοφία και τι ήσαν χριστιανοί εσπούδασαν στην Αθήνα. Όλες τις επιστήμες που διδάσκονται την εποχή εκείνη ήσαν άνθρωποι υψηλωτά της παιδείας. Ο Μέγας Βασίλειος και ο Γρηγόριος ο Ναζιανζινός είχαν σπουδάσει πέραν των 5 ετών στην Αθήνα. Ο απολογητής Ιωστίνος, από εθνικούς γονείς, φιλόσοφος, νεοπλατωνικός και μάρτυρας, εκφραζόμενος για τους αρχαίους Έλληνες φιλοσόφους, λέει ότι όσοι έζησαν σύμφωνα με τον λόγο, δηλαδή την λογική σκέψη, μαζί με την ηθική συνείδηση, είναι χριστιανοί, αν και στην εποχή των είχαν θεωρηθεί άθεοι. Δηλαδή ο Ιουστίνος θεωρεί τον Σοκράτη και τον Ηράκλειτο και όσοι όμοιοι του έζησαν με τα λόγου ως προ-Χριστού χριστιανούς. Ο διαπρεπής νομομαθής και λαμπρός μελωδός επίσκοπος Ευχαΐτων του 11ου αιώνα, ο Ιωάννης ο Μαυρόπους, που καθιέρωσε την εορτή των τριών ιεραρχών ως εορτή των γραμμάτων, σε ένα επίγραμμά του παρακαλεί τον Χριστό να λυπηθεί τον Πλάτωνα και τον Πλούταρχο και να τους εξαιρέσει από την κρίση του, διότι με την σκέψη, την ψυχή και τα συγγράμματά των ήσαν πολύ κοντά στον νόμο που ο ίδιος ήλθε να διδάξει. Ο Ψελός, φιλόσοφος του 11ου αιώνα, θα μας πει ότι έβλεπε τους Έλληνες φιλοσόφους σαν προδρόμους του χριστιανισμού. Οι δε Βυζαντινοί υπερηφάνως ανεγνώριζαν ότι ανήκουν εις το τίμιο γένος των Ελλήνων. Οι λέξεις ελληνικός δεν ήσαν πλέον συνώνυμα του ειδωλολάτρη ή του εθνικού. Θα προσπαθήσω λοιπόν εδώ, με δέος το τονίζω, να αναφερθώ στο έργο των πατέρων της Εκκλησίας στην σημαντική συνάντηση της δογματικής θεολογίας με την γλώσσα της λατρείας. Όταν χρειάστηκαν οι πατέρες της Εκκλησίας να διατυπώσουν με την ανθρώπινη γλώσσα τη Θεία Αποκάλυψη, χρησιμοποίησαν την ελληνική φιλοσοφία. Λέμε σήμερα ότι ο Θεός είναι ένας ως προς την ουσία ή την φύση και τριαδικός ως προς τις υποστάσεις ή πρόσωπα. Οι λέξεις ουσία και φύση δεν υπάρχουν στην Παλιά Διαθήκη. Οι λέξεις υπόστασης είναι ελληνική. Επίσης, η φιλολογία χρησιμοποιεί ακόμη τον όρο περιχώρησης. Είναι βασική λέξη. Τι σημαίνει? Τα τρία πρόσωπα της θεότητος περιχωρούνται το ένα στο άλλο. Δηλαδή, στο πρόσωπο του Πατρός περιχωρείται ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα. Στο του Υιού ο Πατήρ και το Άγιο Πνεύμα. Και στο του Αγίου Πνεύματος ο Πατήρ και ο Υιός. Αυτή την έννοια, αυτό το πράγμα, αυτή την αλήθεια δεν μπορούσαν αλλιώς να την εκφράσουν παρά μόνο παίρνοντας από την ελληνική λέξη περιχώρησης. Να λοιπόν η σε βάθος συνάντησης της Θείας Αποκαλύψεως με το ελληνικό πνεύμα. Στην γλώσσα της Θείας Λατρείας και κατά την ιεροτέρα στιγμή της αναφοράς λέει ο ιερεύς άξιον και δίκαιον σε υμνήν, σε ευλογήν, σε ευχαριστήν. Και στην ευχή επίσης λέει άναρχε, αόρατε, ακατάληπτε, απερίγραπτε, αναλύονται. Όλες αυτές τις φιλοσοφικές λέξεις τις πήραν οι συγγραφείς της Θείας Λειτουργίας από την ελληνική φιλοσοφία, οι οποίες μέχρι τότε εξέφραζαν μόνον την φιλοσοφική μορφή ζωής. Την χρησιμοποίησαν και για να εκφράσουν την χριστιανική θρησκευτική μορφή ζωής. Εδώ λοιπόν παρατηρούμε μία διπλή ενιακή μορφή ζωής της γλώσσας. Όταν λέμε άναρχε, αόρατε κλπ, τη στιγμή αυτή συνδεόμεθα και συνομιλούμε με το Θεό. Οι λέξεις αυτές γίνονται λέξεις λατρείες και η γλώσσα από φιλοσοφική γίνεται λατρευτική. Ενώ όταν λέμε φιλοσοφούντες ότι ο Θεός είναι άναρχος, αόρατος κλπ, τότε η γλώσσα
δεν έχει μορφή λατρευτική. Αυτή λοιπόν, κατά την ταπεινή μου γνώμη, είναι μία σε βάθος συνάντηση της Θείας Αποκάλυψης με το ελληνικό πνεύμα. Εδώ φαίνεται καθαρά η συνάντηση του χριστιανικού ορίζοντα της Θείας Αποκαλύψεως με τον ορίζοντα της ελληνικής διανοήσεως των μεγάλων Ελλήνων φιλοσόφων. Αυτός λοιπόν είναι ένας από τους βασικούς λόγους που δεν μεταφράζεται η γλώσσα της λατρείας, η Θεία Λειτουργία, στη δημοτική γλώσσα, για να την καταλαβαίνουμε, όπως λένε μερικοί, με ερωτηματικό βέβαια. Αξίζει εδώ να σημειώσουμε ότι στις παραστάσεις εντός των ναών οι αρχαίοι Έλληνες έβαζαν προσωπικότητες του πνεύματος να βλέπουν προς τα επάνω, διότι είχαν την προαίσθηση ότι θα έρθει κάποιος στον κόσμο. Αυτή λοιπόν την προαίσθηση την είχε ιδιαίτερα ο Σωκράτης. Την είχε βιώσει και την είχε εξαγγείλει στους αρχαίους Αθηναίους τη στιγμή που απολογείτο ενώπιον του Ανωτάτου Δικαστηρίου της Ηλίας. Είπε, θα με θανατώσετε πειθόμενοι στον άνητο, ήταν ο κατηγορός του. Ναι, αλλά η υπόλοιπη ζωή σας ένας διαρκής ύπνος θα είναι για σας, εκτός εάν σας λυπηθεί ο Θεός και άλλον κανένα σας στείλει. Καθεύδοντες διατελείται, αν ημί την άλλον ο Θεός επιπέμψεν ημίν κηδόμενος ημών. Εδώ παρατηρούμε ότι ο Σωκράτης ομιλεί για ένα Θεό και ότι είχε συνείδηση ότι είναι εκ του Θεού σταλμένος. Αυτό δηλαδή που είπε ο Ιουστίνος, ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι οι προ-Χριστού χριστιανοί. Η συνάντηση λοιπόν του ελληνισμού και του χριστιανισμού δεν οδήγησε σε καμία αλλίωση της Θείας Αποκαλύψεως. Όλοι αυτοί που ασχολήθηκαν με το κοσμοϊστορικό αυτό φαινόμενο επιβεβαίωσαν ότι οι βασικές αλήθειες της χριστιανικής αποκαλύψεως, η ύπαρξη Θεού, η τριαδικότητα του Θεού, η δημιουργία του κόσμου, η διδασκαλία του Χριστού κλπ, που περιέρχονται στο Ευαγγέλιο, διατηρήθηκαν στο ακέραιο. Συγγνώμη. Από τη συνάντηση αυτή ο χριστιανισμός πήρε την ελληνική γλώσσα για να εκφράσει τη Θεία Αποκάλυψη, διότι ήτο η τελειωτέρα γλώσσα του κόσμου. Τα είπαμε και πέρσι. Πήρε τους φιλοσοφικούς όρους της ελληνικής γλώσσας για να διατυπωθούν πλήρως τα δόγματα του χριστιανισμού. Το πόσο λεπτή, πλούσια και κατάλληλος είναι η ελληνική γλώσσα στην διατύπωση των δογμάτων φαίνεται από το εξής παράδειγμα που σας παρουσιάζω εδώ. Άλλο πράγμα είναι το ομοούσιο και άλλο το ομοιούσιο. Άλλο δηλαδή το ομοούσιος που σημαίνει εκ της αυτής ουσίας και άλλο το ομοιούσιος που σημαίνει από παρόμοια ουσία. Ο μεν χριστιανισμός προσέφερε στον ελληνισμό την αλήθεια της Θείας Αποκάλυψης, ο δε ελληνισμός προσέφερε τη γλώσσα αλλά και την πνευματικότητά του. Προσέφερε επίσης την φιλοσοφία του και έτσι δημιουργήθη αυτό που ονομάζουμε σήμερα ελληνοχριστιανικό πνεύμα, αυτό που ονομάζουμε σήμερα Ορθόδοξο χριστιανισμό. Εδώ πρέπει να επισημάνουμε ότι ο μεν Ορθόδοξος χριστιανισμός έχει δεχθεί την βοήθεια και όχι την επίδραση της πλατωνικής σκέψεως. Οι πατέρες της Εκκλησίας, ο Γρηγόριος ο Νήσης, ο Βασίλειος ο Μέγας, ο Γρηγόριος ο Ναζιανζινός, ο Αμφιλόχιος, μέχρι και τον Γρηγόριο Παλαμά, αποδέχθησαν όλα όσα είπε ο Πλάτων, τα οποία συμβιβάζονται άριστα με τη χριστιανική σκέψη. Ομιλεί ο Πλάτων για το ύψιστο όν, τίθεται γάρ όρον, ορίζειν τα όντα ουκ εστίν ως εστίν, ουκ άλλο τι ή δύναμης. Άρα σαν δύναμη έχει κινητικότητα και ακούμε σήμερα κατά την ώρα που ψάλεται ο Τρισάγιος ύμνος τον ιερέα να λέει δύναμης,
Αυτό σημαίνει ενέργεια. Είναι κάτι το οποίο διαρκώς εξέρχεται από τον εαυτόν του προς συνάντηση του ανθρώπου. Η πλατωνική αυτή σκέψη δεν αλλάζει την εικόνα του χριστιανικού Θεού, αλλά απλούστατα μας βοηθάει να γνωρίσουμε καλύτερα τον Θεό. Και θα αναφερθεί ακόμη ο Πλάτων περί φυγής. Ούτε εν θεής τα κακά ίδρυστε κλπ. Δηλαδή δεν μπορούμε να πούμε ότι το κακό έρχεται από τον Θεό, αλλά τα κακά κατά ανάγκη περιτριγυρίζουν τη θνητή φύση του ανθρώπου και αυτόν εδώ τον τόπο, τη γη. Γι' αυτό πρέπει κανείς να προσπαθεί να φύγει από εδώ όσο το δυνατόν πιο γρήγορα προς τα εκεί, και η φυγή αυτή σημαίνει ομοίωση προς το Θεό όσο του το γίνεται. Ομοίωση πάλι σημαίνει να γίνεις δίκαιος και όσιος, με φρόνηση και γνώση. Εδώ είναι φανερό, ο Πλάτων δεν λέει να φύγουμε από ένα μέρος και να πάμε σε άλλο, ούτε λέει επίσης να πεθάνουμε και να πάμε στον άλλο κόσμο για να ομοιάσουμε με τον Θεό. Εννοεί να πραγματοποιήσουμε την υπέρβαση από τη μία κατάσταση στην άλλη. Αυτή η διδασκαλία είναι μια προ-Χριστού χριστιανική διδασκαλία, και εδώ βλέπουμε ότι έχουμε μια διδασκαλία του Χριστού. Ο χριστιανισμός απεδέχθη, την απεδέχθη. Περί φυγής ομιλεί επίσης ο Ορθόδοξος και Καθολικός μοναχισμός. Δεν λέει να φύγεις από τον κόσμο αυτόν, αλλά να αλλάξεις τρόπο ζωής, να κάνεις την υπέρβαση. Εδώ βλέπουμε παραλληλισμό και σύγκριση του αρχαίου ελληνικού πνεύματος προς τον χριστιανισμό και την πραγματοποίηση της συναντήσεως εις το πρόσωπο των πατέρων της Εκκλησίας. Συνάντηση του ανθρώπου με το Θείο. Όταν μιλάμε για μια τέτοια συνάντηση, δεν εννοούμε ότι ο ένας προσθέτει στον άλλον. Για να γίνει κατανοητό αυτό, παραδείγματος χάρη, όταν δύο άνθρωποι συναντιούνται και αγαπιούνται και κάνουν την οικογένειά των, δεν προσθέτει ο ένας τον άλλον, αλλά από τα δύο σώματα και την ένωση αυτών βγαίνει μία νέα ψυχή. Δεν γίνεται πρόσθεσης χαρισμάτων, αλλά μία συγχώνευση οριζόντων. Έχουμε λοιπόν μια πνευματική συνάντηση εδώ, μια σύζευξη, ένα πάντρεμα αρχαίου ελληνικού πνεύματος με τον χριστιανισμό, χωρίς ούτε ο ένας ούτε ο άλλος να χάσουν τίποτα, αλλά να προκύψει από την ένωση αυτή κάτι νέο. Αυτός ο αρμονικός συνδυασμός δημιούργησε τις κλασικές εποχές. Γι' αυτό και οι πατέρες της Εκκλησίας θεωρούνται κλασικοί, διότι επέτυχαν αυτόν τον συνδυασμό του μυστικισμού και της λογικής. Χρησιμοποίησαν εις των λόγων οι πατέρες τις φιλοσοφικές έννοιες του μέτρου, της συμμετρίας, της αρμονίας και της μεσότητας. Ο Γρηγόριος ο θεολόγος λέει: ο άνθρωπος πρέπει να θεολογεί μετρίως, σοφρόνος και κοσμίως. Όπως επίσης είπε, και η αλήθεια είναι μεσότης. Η ελληνική γλώσσα προσέφερε στον χριστιανισμό νέους όρους, τους οποίους καμία άλλη γλώσσα δεν είχε. Προσέφερε καινούργιες λέξεις, κεραίες, για να μπορεί να εκφραστεί τελειότερα η ουσία του χριστιανισμού. Γι' αυτό ο Χριστός, όταν τον επισκέφτηκαν οι Έλληνες, είπε: το ελήλυθεν η ώρα ή να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου. Δηλαδή έφτασε η ώρα για να δοξαστεί τι? Για να κατανοηθεί καλύτερα ο Θείος Λόγος. Και δεν ήταν τυχαίο έτσι απλά εκεί και ως έτυχε, όπως έλεγαν οι αρχαίοι μας πρόγονοι, να ομιλείται η ελληνική γλώσσα και να έχει φτάσει σε τέτοιο ύψος η ελληνική φιλοσοφία. Αλλά όλα αυτά εντάσσονται στο σχέδιο του Θεού. Ελήλυθεν η ώρα. Με βάση λοιπόν σήμερα τον λόγο και την Αποκάλυψη προσπαθούμε να πετύχουμε την κατανόηση του περιεχομένου της, βηματίζοντας πλέον επί των αμοιβαίων σχέσεων της ελληνικής φιλοσοφικής σκέψης και της χριστιανικής πίστεως. Απέναντι στο σοκρατικό γνώθις αυτόν που οδηγεί στην ανεξαρτησία του λόγου και του ηθικού εγώ, έχουμε τώρα ένα άλλο γνώθις αυτόν, το χριστιανικό. Αυτό αποτελεί
την ουσιώδη διαφορά του χριστιανικού πνεύματος στον τομέα της φιλοσοφίας. Ο άνθρωπος δεν είναι πλέον μόνο το λογικευμένο όν, αλλά το όν που λογικεύεται επειδή πιστεύει. Ναι, να γιατί ο θεολόγος Ψελός, ο ύπατος των φιλοσόφων της Βυζαντινής περίοδου, έλεγε στους μαθητάς του: πρέπει να πάρουμε από τους Έλληνες, τους αρχαίους Έλληνες, την επιστήμη αυτών των πραγμάτων και μέσω της δικής μας φιλοσοφίας να γνωρίσουμε την μορφή και την αλήθεια. Πρέπει να σχίσουμε το περικάλυμα και να ξεθάψουμε το πνεύμα που κρύβεται εκεί μέσα, εννοεί για τους αρχαίους Έλληνες, που λάμπει σαν μαργαριτάρι. Και μη σκέπτεστε ότι όσα είπε ο Μωυσής είναι τα θεόφραστα της αλήθειας, και να μην παραμελείτε όσα είπαν οι Έλληνες, οι αρχαίοι Έλληνες για τη θεολογία. Επειδή δεν ήθελα να μακρηγορήσω, αναφέρθηκα στοιχειωδώς και όσο το δυνατόν εκλαϊκευμένα για να μπορέσω να καταδείξω τη συνάντηση αυτή του ελληνισμού με την Ορθοδοξία. Το δίδυμο αυτό που προέκυψε από τη συνάντηση θα συνεχίσει να προσφέρει υπηρεσίες πλέον στον ελληνισμό μέσα στην πολυτάραχη ιστορία του και σε ολόκληρη την ανθρωπότητα ακόμη. Προτού κλείσω το κεφάλαιο αυτό, θα ήθελα να πω ότι η συνάντηση αυτή ελληνισμού και χριστιανισμού δεν ήταν τυχαία. Κράτησε 3 αιώνες για να αποδώσει καρπούς, και κυρίως μιλάμε για τους 3 πρώτους αιώνες μετά Χριστόν. Ιστορικό συμπόρευσης ελληνισμού και Ορθοδοξίας. Την κοινωνική και πολιτιστική συνοχή του ελληνικού λαού καθ' όλη τη διάρκεια της τουρκοκρατίας, ιδίως δε κατά τους πρώτους μετά την άλωση χρόνους, διετήρησε η παραδοσιακή προσήλωση του λαού στη θρησκεία, την οικογένεια και προπαντός στην εκκλησιαστική λατρεία. Μετά την ολοκλήρωση της τουρκικής κυριαρχίας, μόνη παρηγοριά στους απελπισμένους Έλληνες απέμεινε η Εκκλησία, όσο και αν θέλουν να το αμφισβητούν. Η αδύρυτος ανάγκη της συσπήρωσης των απορφανισμένων Ελλήνων έκαμε την Εκκλησία πολύτιμη και απαραίτητη, όχι μόνο ως θρησκευτικό θεσμό, αλλά και ως κοινωνικό χώρο. Ο εκκλησιασμός των υποδούλων χριστιανών στους πτωχούς και πενιχρούς ναούς τον εγέρετο αφενός μεν για την εκτέλεση των θρησκευτικών καθηκόντων των και για την προσευχή, και αφετέρου για την ανάγκη ψυχικής επαφής και εθνικής επικοινωνίας και συναντήσεως μεταξύ των. Με τα βυζαντινά σύμβολα του τελετουργικού, με την ελληνική γλώσσα του Ευαγγελίου και με τα προφητικά αναγνώσματα, ο υπόδουλος λαός σύντομα ανέκτησε το ηθικό του και ξαναβρήκε στους ναούς τη μυστική εκκλησία του Δήμου. Είναι τεράστια η προσφορά της Εκκλησίας, όχι μόνο για την διατήρηση της πίστεως και της χριστιανικότητας του υποδούλου έθνους, αλλά και για την ανανέωση της εθνικής και κοινωνικής συνοχής των, της ελληνικής ταυτότητός των, και ακόμη για τη σύνδεση με το ένδοξο ιστορικό παρελθόν. Οι Έλληνες, γράφει ο Φωτάκος στα απομνημονεύματά του, κατά την συνήθεια μετά την λειτουργία εστέκονται έξω στην αυλή της Εκκλησίας και εκεί εβλέπονται και ομίλουν μεταξύ των. Και αν κανένας εγνώριζε κάποια είδηση εξωτερική περί πολέμου των Φράγκων ή των Ρώσων κατά των Τούρκων, αυτοί αναστέναζον για την ελευθερία των και παρακάλουν τον Θεό να ενδυναμώσει την Ρωσία για να καταλάβει τον Τούρκο. Επίσης λένε τα δημοτικά μας τραγούδια και έβγαιναν και κουβέντιαζαν στην εκκλησιά στην πόρτα. Αυτή η εθροφελή συνήθεια, διαφοροποιημένη κάπως, εξακολουθεί να ισχύει ακόμη και σήμερα, παρά την άγρια εισβολή της τεχνολογίας. Το βλέπουμε και στην εκκλησία τη δικιά μας. Η εκκλησία λοιπόν καθ' όλη τη διάρκεια της τουρκοκρατίας λειτουργήσε ως φάρος μέσα στο σκοτάδι και ως υπήνεμο λιμάνι όπου συγκεντρώνονται οι απελπισμένοι και οι δυστυχισμένοι υπόδουλοι και οπλίζονται με θάρρος και καρτερία για την αντιμετώπιση των αντιξώων περιστάσεων. Οι αγώνες
Συνεπώς του έθνους μας συνδέονται στενά με τη θρησκεία και την ηθική και υλική συμπαράσταση και συμμετοχή της Εκκλησίας. Με τα δεδομένα αυτά είναι εύκολο και ευεξήγητο γιατί όλα σχεδόν τα ελληνικά συντάγματα αφενός μεν επικαλούνται εις το προήμιον αυτών την Αγία Τριάδα, αφετέρου δε περιελάμβανον διατάξεις διασφαλίζοντας την θρησκευτική ελευθερία, αλλά συγχρόνως και την νομική θέση της Ανατολικής Ορθοδόξου Εκκλησίας, ως και των λοιπών εκκλησιών έναντι της πολιτείας. Βραχύλογο αλλά σαφές και περιεκτικό το άρθρο 1 του συντάγματος της Επιδάφου όριζε ότι η επικρατούσα θρησκεία στην ελληνική επικράτεια είναι η της Ανατολικής Ορθοδόξου του Χριστού Εκκλησίας. Δέχεται όμως η διοίκηση της Ελλάδος πάσαν άλλη θρησκεία και οι τελετέ και η λειτουργία αυτών εκτελούνται ακολήτως. Αλλά και άλλες διατάξεις των συνταγμάτων του επαναστατημένου γένους παρέχουν ακαταμάχητα στοιχεία και αποδείξεις περί του ενιαίου χαρακτήρα του ελληνισμού και της Ορθοδοξίας. Συγκεκριμένα το πρώτο σύνταγμα της Επιδάφρου ορίζει στην παράγραφο Β: όσοι αυτόχθονες κάτοικοι της επικρατείας της Ελλάδος πιστεύουν στον Χριστό είναι Έλληνες. Στα συντάγματα αυτά διαφαίνεται επίσης η ψυχική ενότηση και η ψυχική στροφή του μαχωμένου έθνους προς το Βυζάντιο. Το σύνταγμα της Επιδάφρου λέει: άχρη της κοινοποιήσεως των ηρημένων κωδίκων, επολιτικέ και εγκληματικέ διαδικασία βάση έχουν τους νόμους των αημνίστων ημών αυτοκρατόρων. Από τα παραπάνω συνάγεται το συμπέρασμα ότι στην Επανάσταση του 1821 ενεφανίστη η ακατάληπτος σύνδεσης χριστιανισμού και ελληνισμού. Το αγωνιζόμενο γένος ήταν γένος των χριστιανών και γένος των Ελλήνων. Και εδώ βλέπουμε στον αγώνα της παλαισιγεννησίας των Ελλήνων η πίστη στο Χριστό και οι πατριωτικοί οραματισμοί συμπορεύονται. Σταυρός και Ανάσταση του γένους, ελευθερία και θυσία αδερφώνονται. Πατρίς και πίστης, εκκλησία και έθνος ταυτίζονται. Ο Κολοκοτρώνης διακήρυξε: σηκώσαμε τα άρματα πρώτα για τη θρησκεία μας και μετά για την πατρίδα μας. Ο ήρωας της Αλαμάνας Αθανάσιος Ζιάκος στην ερώτηση του Τούρκου διοικητού που τον ανέκρινε εάν θέλει να αλλάξει πίστη απαντά: εγώ Ρωμιός γεννήθηκα, Ρωμιός θα να πεθάνω. Ο Τούρκος δεν του ζητά να αλλάξει πατρίδα, αλλά να αλλάξει πίστη, διότι αυτή η πίστη ήταν το εμπόδιο που δεν άφησε τους ραγιάδες να τουρκέψουν. Ο Αθανάσιος Ζιάκος απαντώντας υπερήφανα δεν ξεχώρισε όπως και ο κάθε αγωνιστής την πίστη του από την πατρίδα. Αλλά και η δημοτική μας ποίηση και τα δημοτικά μας τραγούδια, τα οποία αποτελούν τον καθρέφτη της ψυχής του Έλληνος, καταλήγουν στο ίδιο συμπέρασμα: χαρά που το έχουν τα βουνά, τα κάστρα περηφάνεια, γιατί γιορτάζει η Παναγιά, γιορτάζει η πατρίδα. Αλλά μήπως δεν αποτελεί ταύτιση θρησκείας και πατρίδος ο ακάθιστος ύμνος, ο ψαλόμενος με συγκίνηση και κατάνοιξη την Περμάχο στρατηγό? Η κατεξοχήν δε επαναστατική θρησκευτική ημέρα των Ελλήνων στους χαλεπούς χρόνους της σκλαβιάς ήταν η λαμπρή. Το Χριστός Ανέστη, συνοδευόμενο πάντα από πυροβολισμούς, ήταν η ελπιδοφόρα και νικήτρια η αρχή του έθνους. Επί αιώνες που ακολουθούσε κάθε χρόνο την ανανεωμένη αλληγορική ευχή «Καλή Ανάσταση». Με το πνεύμα αυτό το ελληνικό έθνος ανθίστατο κατά του κατακτητή μέχρι ότου έφτασε το 1821. Και επί των ημερών μας το 1940 ο ελληνικός στρατός εθεώρησε σύμμαχο και προστάτη την Παναγιά. Αυτά τα ολίγα παραδείγματα αποδεικνύουν την ενότητα και τον άρρηκτο δεσμό Ορθοδοξίας και Ελληνισμού. Ακόμη και ο Ευάγγελος Παπανούτσος,
ο παραξηγημένος αυτός παιδαγωγός και φιλόσοφος, ομιλός στη Βουλή των Ελλήνων ο λίγων πρώτου θανάτου του, διακήρυξε ότι η Ορθοδοξία και ο Ελληνισμός είναι μαζί ζυμωμένα. Το ότι όμως το θρήσκευμα είναι στοιχείο της εθνικής υποστάσεως των Ελλήνων Ορθοδόξων δεν σημαίνει ότι όσοι Έλληνες δεν είναι χριστιανοί Ορθόδοξοι δεν είναι Έλληνες, ή ότι δεν είναι γνήσιοι Έλληνες. Τίποτε δεν αποκλείει την περίπτωση ένας ετερόδοξος Έλληνας να είναι καλύτερος από έναν Ορθόδοξο. Καμία διάκριση δεν έχει γίνει μέχρι σήμερα μεταξύ Ορθοδόξων, ετεροδόξων ή αλλοθρήσκων ή και αθρήσκων Ελλήνων. Νέες τάσεις, απόψεις. Κατά καιρούς είδα το φως της δημοσιότητας κινήσεις έμεσες και άμεσες διάσπασης της σχέσεως πίστεως και πατρίδος του ελληνικού λαού, και τούτο γίνεται φανερόν ότι αποσκοπεί εις την αποδυνάμωση του εθνικού και θρησκευτικού φρονήματος υπερασπίσεως των ιδανικών της πατρίδος, της ελευθερίας και της δημοκρατίας. Η ταύτιση του ελληνισμού και της Ορθοδοξίας αποτελεί θετικό στοιχείο και πηγή προόδου του έθνους, διότι με την σύζευξη των δύο τούτων παραγόντων και με τον άρρηκτων δεσμών των δύο τούτων ενιών το έθνος μεγαλούργησε κατά τη μακραίωνη ιστορική πορεία του. Ο τέος υπουργός των ΗΠΑ, Χένρι Κίσινγκερ, ο σύγχρονος Μέτερνιχ της Ευρώπης, ομιλών το 1994 στην Ουάσιγκτον κατά την βράβευσή του από προσωπικότητες του επιχειρηματικού κόσμου, μεταξύ άλλων έκανε την εξής καταπληκτική δήλωση: ο ελληνικός λαός είναι δυσκολοκυβέρνητος και γι' αυτό πρέπει να τον πλήξουμε βαθιά στις πολιτικές του ρίζες. Εννοώ δηλαδή να τον πλήξουμε την γλώσσα, την θρησκεία, τα πνευματικά και ιστορικά του αποθέματα, να τον αποκόψουμε κάθε επαφή με το παρελθόν του, ώστε να τον εξουδετερώσουμε κάθε δυνατότητά του να αναπτυχθεί, να διακριθεί και να επικρατήσει, για να μην μας παρενοχλεί στα Βαλκάνια. Σήμερα κυκλοφορεί από κάποιους κύκλους δυστυχώς και στην Ελλάδα ότι στην Ελλάδα η ισχυρά έννοια της εθνικής ταυτότητας που συνδέεται με την Ορθοδοξία και την ελληνική καταγωγή μπορεί να οδηγήσει σε υπερβολικό εθνικισμό ή εθνικοκεντρισμό. Άρα δεν είναι μόνο οι ξένοι οι οποίοι επιδιώκουν την αποκοπή των Ελλήνων από τη θρησκεία του, είναι και μερικοί Έλληνες, άλλοι ενσυνειδήτως και άλλοι ασυνειδήτως και αφελώς, οι οποίοι θέλουν να μεταλλάξουν την υπάρχουσα ταύτιση μεταξύ ελληνισμού και Ορθοδοξίας. Η σύγχυση επιδεινώνεται και από την αβελτηρία εκείνων που διαθέτουν μερικές ή πολλές γνώσεις, αλλά σπανίως προσέρχονται στον εσπερινό, και αρκετοί προσερχόμενοι σπάνια προσεύχονται στο Θεό να τους δώσει καρδία καθαράν και σόφρονα λογισμών, διότι η φερέτρα τους είναι γεμάτο από τα πεπυρωμένα βέλη του πονηρού. Συμπεράσματα. Η προσφώνηση που ο αείμνηστος Αρχιεπίσκοπος Αθηνών Χριστόδουλος απίφθινε στον Πάπα ήταν κατά κοινή ομολογία ένα λαμπρό πολιτικοθρησκευτικό κείμενο. Θα μπορούσε άνετα να συγκριθεί με την προσφώνηση που είχε απευθύνει αργότερα ο τότε πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας Στεφανόπουλος στον πρόεδρο των ΗΠΑ Κλίντον. Η εύστοχη και ευγενική τόλμη και των δύο αυτών προσφωνήσεων έδωσαν στην ελληνική κοινωνία την αίσθηση ότι εκφράζεται η συλλογική της αξιοπρέπεια, που αγνοείται οδυνηρά και σκόπιμα από το επίσημο σήμερα ελληνικό λόγο. Έχει μεγάλη σημασία, κύριοι, για την ψυχολογία και το φρόνημα κάθε λαού να τον εκφράζουν οι ηγέτες του με απεριόριστη καταγγελία των ταπεινώσεων που έχει υποστεί και να απαιτούν από τους αυτουργούς τουλάχιστον
αίτηση συγγνώμης. Η πίστη του ελληνικού λαού στη θρησκεία του είναι βαθιά ριζωμένη μέσα του. Στηρίζεται στα θεμελιώδη κείμενα της χριστιανικής εκκλησίας που καταγράφουν μόνον ιστορικές αλήθειες, όχι θεωρητικές αρχές ή ιδεολογικές διακηρύξεις. Εωράκαμεν της οφθαλμής ημών και θεασάμεθα και οι χείρες ημών εψηλάφισαν. Ιδρυτική επομένως αφετηρία της χριστιανικής εκκλησίας είναι η εμπειρική αμεσότητα. Η άρρηκτη πίστη του Έλληνα στη θρησκεία του απορρέει από την ιστορική αλήθεια καταγεγραμμένη στα Ευαγγέλια. Έρχεται να βεβαιώσει ότι ο Ιησούς Χριστός πραγμάτωσε ιστορικά την αγάπη ως τρόπο ελευθερίας από τον θάνατο. Ανέστη εκ νεκρών, δίχως ιδεολογικές επεξεργασίες. Κατατίθεται η μαρτυρία των αυτοπτών μαρτύρων. Τον είδα να πεθαίνει μαρτυρικά επί του Σταυρού και οι ίδιοι ύστερα από 3 ημέρες το συνάντησαν σε άμεση εγκύτητα, ψηλάφισαν τα σημάδια του μαρτυρίου του, μίμησαν, περπάτησαν και έφαγαν μαζί του. Δεν ήταν φάντασμα ή ομαδική αυτή επιβολή. Ήταν ο ίδιος που θανατώθηκε δημόσια και τώρα ζωντανός με σάρκα και οστά ανάμεσα στους δύσπιστους και πανικόβλητους μαθητάς του. Η Ανάσταση βεβαίωνε ότι ο Ιησούς ήταν Υιός του Θεού, ήταν ο ενανθρωπίστας Θεός, δηλαδή ο ίδιος ο Θεός. Το Μέγα Σάββατο την πρωία ο ιερεύς αναφωνεί «Ανάστα ο Θεός». Σε μία τελευταία συνέντευξη ο σύγχρονος σοφός βυζαντινολόγος Σερ Στίβεν Ράνσιμαν, που δημοσιεύτηκε στην εφημερίδα Καθημερινή το 2000, μεταξύ άλλων είπε «Χαίρομαι με τη σκέψη ότι στα επόμενα 100 χρόνια η Ορθοδοξία θα είναι η μόνη ιστορική εκκλησία που θα υφίσταται. Η Αγγλικανική εκκλησία είναι σε πολύ κακά χάλια. Η Ρωμαιοκαθολική συνεχώς χάνει έδαφος». Σε άλλο μέρος της συνέντευξής του επίσης είπε «Πολύ αμφιβάλλω ότι θα έχουμε ποτέ πραγματική ενωμένη Ευρώπη. Πιστεύω όμως ότι στο πρόβλημα της ενότητας των λαών η Ορθοδοξία προσφέρει μια αρίστη επίλυση, επειδή καταρχάς δεν προβάλλει τον εθνικισμό και έχει βάση την αλήθεια και την αγάπη». Επίλογος. Η Παναγία είναι η εικόνα της απεριόριστης Θείας Αγάπης. Έτσι μάθαμε και με αυτόν τον τρόπο μεγαλώσαμε. Τόσο εμείς όσο και οι παλαιότεροι από μας. Παράδοση που ξεκινά εδώ και περίπου 2.000 χρόνια μετά, δηλαδή από τη γέννηση του Χριστού, όταν ο Απόστολος Παύλος ήλθε στην Ελλάδα και δίδαξε στο ανήσυχο πνεύμα των Ελλήνων αυτό που από μόνοι τους επιθυμούσαν να οριστικοποιήσουν, τον θάνατο των παλαιών θεών και να εγκολποθούν την ύπαρξη του ενός, του μοναδικού, του αληθινού Θεού. Το χριστιανικό στοιχείο αναμίχθηκε με το ελληνικό που βρισκόταν τους τελευταίους π.Χ. αιώνας σε παρακμή και έψαχνε για μια νέα ταυτότητα, ή όπως μας εξηγεί ο Γρηγόριος Νήσης, τελούσε σε διαρκή κατάσταση εγκυμοσύνης χωρίς να κατορθώσει να τεκνοποιήσει. Ο καρπός της ζωογόνου αυτής ένωσης έμελε να μεγαλουργήσει με τη δημιουργία ενός ιδιαίτερου πολιτισμού που διαρκεί μέχρι σήμερα και καλείται ελληνοχριστιανικός πολιτισμός. Ενώθηκε η αρχαιοελληνική σοφία του αρίστου και του τελείου με την χριστιανική του εναρέτου και της αγάπης. Σήμερα όμως ο άνθρωπος δυστυχώς σε πολλά έχει ξεφύγει από το πλαίσιο της ελληνοχριστιανικής ζωής. Μέσα στις δύσκολες ώρες που περνάμε, καθημερινά το άτομο αναπτύσσεται λανθασμένα και γίνεται ένα ξεπερασμένο γρανάζι του απρόσωπου συστήματος που κανείς δεν ελέγχει. Η κυριαρχία του ανωνύμου και η ταύτιση του κακού με την εξουσία και τη δύναμη είναι σε κάθε βήμα μπροστά μας.
ένας ολοκληρωμένος αντιανθρωπισμός που αποσυνθέτει και αντικειμενικοποιεί τον άνθρωπο βρίσκεται σε εξέλιξη. Οι υπάρχοντες υγιείς τύποι που υπηρετούν το καλό των πολλών θεωρούνται ξεπερασμένοι ή συνθλίβονται από τους παθολογικούς που υπηρετούν τα συμφέροντα των ολίγων. Πρέπει λοιπόν ο άνθρωπος να επανέλθει στις ρίζες του, εάν θέλει να έχει μέλλον, στη γεμάτη αγάπη και πίστη θρησκεία του, που επεκτάθηκε όχι γιατί καταπιέζει, αλλά το αντίθετο, γιατί στην ανθρώπινη σχετική ελευθερία αντέτεινε την θεία, την απόλυτη ελευθερία. Ευχαριστώ πολύ.